Να αρχίσουμε από τη δεύτερη. Το είπε μάλλον και αυτός που ρωτάει, από τον καρπό του Αγίου Πνεύματος. Καταλαβαίνουμε ότι ενεργεί η χάρις. Έτσι. Ο καρπός του Πνεύματος είναι αγάπη, χαρά, ειρήνη, μακροθυμία, Χριστότης, αγαθοσύνη, πίστης, πραότης, εγκράτεια. Βλέπετε. Και η εγκράτεια είναι στοιχείο του καρπού του Αγίου Πνεύματος. Όταν δεν μπορείς να συμμαζέψεις την κοιλιά σου, συγγνώμη που το λέω έτσι, σημαίνει ότι ακόμα δεν ενεργεί το Πνεύμα το Άγιο μέσα σου. Σε όσα Ινστιτούτα και αν πας εκεί αδυνατίσματος, δεν ωφελείσαι. Γιατί πρέπει να ενεργοποιηθεί το Άγιο Πνεύμα για να έχεις εγκράτεια και να μπορείς να συγκρατήσεις όχι μόνο την κοιλιά σου, αλλά και γενικότερα. Έτσι, τα μάτια σου, τις αισθήσεις σου. Πόσοι άνθρωποι καταστρέφονται με το διαδίκτυο. Έτσι, στέκονται μπροστά στα προμοβίδεο αυτά και καταστρέφονται ηθικά. Και δεν μπορούν να το σταματήσουν. Γιατί? Γιατί δεν είναι ενεργό μέσα του το Πνεύμα του Άγιου. Καταλάβατε. Οπότε τότε καταλαβαίνουμε ότι έχουμε ενεργό το Πνεύμα του Αγίου. Όταν έχουμε αυτά τα στοιχεία που αποτελούν τον καρπό. Ένας είναι ο καρπός, δεν είναι πολλοί. Ένας είναι ο καρπός, αλλά έχει πολλά στοιχεία. Έτσι. Αγάπη, προπαντός και χαρά και ειρήνη. Αν δεν έχεις ειρήνη, έχεις άγχος, έχεις αγωνία, σημαίνει ότι κάτι δεν κάνεις σωστά. Δεν ζεις σωστά την πνευματική ζωή. Αν δεν έχεις αγάπη για όλο τον κόσμο, επίσης. Αν δεν έχεις χαρά. Έλεγε ο Άγιος Σεραφείμ του Σάροφ και το κάναμε σήμερα στο βραδινό κήρυγμα, ότι ο άνθρωπος που δουλεύει στα πάθη φαίνεται, λέει, από τη λύπη που έχει στο πρόσωπό του. Ο άνθρωπος ο λυπημένος είναι ο άνθρωπος που δουλεύει στα πάθη. Γιατί ακριβώς αυτό είναι το αποτέλεσμα των παθών, έτσι, της δουλείας στα πάθη, η λύπη. Όταν ο άνθρωπος ελευθερωθεί από τα πάθη, φεύγει η λύπη. Έρχεται η χαρά του Αγίου Πνεύματος. Και για να γυρίσω και στην πρώτη ερώτηση, όταν συναναστρεφόμαστε τέτοιους ανθρώπους που είναι εξεπαγιασμένοι, που δεν τηρούν τις εντολές, έτσι, ή τηρούν κάποιες επιλεκτικά, όπως νομίζουν αυτοί δηλαδή, φυσικά και βλαπτόμαστε. Και μόνο έναν αργό λόγο, λέει ο Κύριος να πεις, θα δώσει λόγο γι' αυτό. Η χάρις του Θεού απενεργοποιείται, έτσι, όταν εσύ συναγελάζεσαι, συναναστρέφεσαι δηλαδή με ανθρώπους οι οποίοι θα σου πούνε και θα σου πούνε κατακρίσεις, κουτσομπολιά, ενδεχομένως αισχρά ανέκδοτα, αισχρά τραγούδια κλπ. Και θα σου στείλουν αυτό που έχουν, γιατί ο κάθε άνθρωπος εκπέμπει αυτό που βιώνει, η ψυχή του. Έτσι, ένας άνθρωπος που δεν ενδιαφέρεται για το Θεό, δεν ζητάει την τήρηση των εντολών του Θεού στη ζωή του, δεν αγωνίζεται να τηρήσει εντολές, τι θα κάνει? Θα δουλεύει στα πάθη του και θα εκπέμπει αυτή την ενέργεια την δαιμονική. Όταν ο άνθρωπος δεν είναι με το Θεό, είναι εναντίον του Θεού, έτσι, μας το είπε ο Χριστός μας, ομοίων με τεμού, κατ' εμού εστί. Όταν εσύ κάνεις παρέα με τον εχθρό, αυτό που λες ότι αγαπάς, του Θεού, φυσικά και θα βλαφτείς. Γιατί γίνεσαι αυτόματα εχθρός και με αυτό που λες ότι αγαπάς. Βλέπετε στο ανθρώπινο επίπεδο. Όταν λες ότι έχω φίλο κάποιον και απ' την άλλη κάνεις παρέα με τους εχθρούς αυτού που λες ότι είναι φίλος σου, δεν τα χαλάς με το φίλο σου μετά. Το μάθει ο φίλος σου φυσικά και θα σου πει τι φίλος είσαι. Αυτοί εμένα μου έχουν κάνει πάρα πολύ κακό. Πώς εσύ μπορείς να είσαι μαζί τους? Γι' αυτό είπε ο Χριστός μας, όταν κάποιος λέει σε σκανδαλίζει, μπορεί να είναι τόσο πολύτιμος όσο είναι το μάτι σου. Και μάλιστα λέει το δεξί μάτι, ή το δεξί χέρι, ή το δεξί πόδι. Όταν σε σκανδαλίζει, δηλαδή σε βάζει στη διαδικασία να φύγεις από τον Θεό. Σου βάζει εμπόδιο στην πορεία σου στο Θεό, σου βάζει πειρασμό να αμαρτήσεις, αυτό πρέπει να τον κόβεις από τη ζωή σου. Και αυτό δεν είναι απανθρωπιά, έτσι, δεν είναι σκληρότητα, είναι αγάπη. Γιατί μόνο έτσι υπάρχει μια ελπίδα και αυτός ο κάποιος να πάρει ένα μήνυμα ότι δεν πάει καλά. Αν εσύ συνεχίζεις να συναγελάζεσαι μαζί του, να συναναστρέφεσαι μαζί του, παίρνει το αντίθετο μήνυμα. Λέει, ορίστε, και ο άνθρωπος αυτός που πάει στην εκκλησία και εξομολογείται, δεν μου λέει και τίποτα, ή λέει κάτι πολύ χλιαρό, αλλά είναι μαζί μου μια χαρά. Οπότε δεν αλλάζει ποτέ. Αν όμως του πεις, δεν μπορώ να συνεχίσω μαζί σου, δεν μπορώ να έχω παρέα μαζί σου, γιατί εσύ
αυτά που κάνεις είναι αντίθετα με αυτά που λέει αυτός που αγαπάω, ο Χριστός δηλαδή. Τότε υπάρχει μια ελπίδα να συνέρθει και να σου πει, για πες μου τι πρέπει να κάνω για να αγαπήσω κι εγώ αυτόν που αγαπάς εσύ, που είναι ο Θεός.